Θοδωρής Τσέλας. Τι να πω μετά τον κύριο Δουρδουμπάκη. Τι θα πω μετά τον κύριο Δουρδουμπάκη. Θέλω να αφιερώσω ένα τραγούδι σε όλη την ομάδα που δούλεψε για να γίνουν όλη αυτή η εκδήλωση. Να αφιερώσω το τραγούδι αυτό μάλλον σε εσάς όλους που παραμείνατε μέχρι και το τέλος. Νομίζω ότι σε εσάς θα είναι αφιερωμένο αυτό το τραγούδι. Και να αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Καταλαβαίνόμαστε τώρα, δεν χρειάζονται περισσότερα. Και να αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Και να αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Καταλαβαίνόμαστε τώρα, δεν χρειάζονται περισσότερα. Καταλαβαίνόμαστε τώρα, δεν χρειάζονται περισσότερα. Και να αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα κι απλά. Κι αύριο λέω θα γίνουμε ακόμα πιο απλοί. Θα βρούμε αυτά τα λόγια που φτάνουν σε όλες τις καρδιές, σε όλα τα χείλη. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε, αδερφέ μου, για να ξεχωρίσουμε από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε τον κόσμο. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε, αδερφέ μου, από τον κόσμο. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε, αδερφέ μου, από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλα τα παιδιά, τους ανθρώπους που κάναμε τις κουβέντες που κάναμε. Την Ανέτα. Θα κάτσεις εδώ τώρα να κάνουμε παρέα το κλείσιμο, γιατί πρέπει να ευχαριστήσουμε καταρχήν όλες και όλους που βρεθήκατε παρά τις αντίξωες καιρικές συνθήκες και μέχρι αυτή την ώρα εδώ μαζί μας. Να ευχαριστήσουμε τους καλλιτέχνες που αφιλοκερδώς μας τίμησαν με την παρουσία τους. Και βεβαίως ευχαριστούμε θερμά την Ένωση Ελλήνων Φωτορεπόρτερ Ελλάδας, τον πρόεδρό της Μάριο Λόλο, τον Σπύρο Τσακίρη και τον Στέλιο Ματσάγκο για το φωτογραφικό υλικό που μας παραχώρησαν. Ευχαριστούμε επίσης θερμά τους φίλους που βοήθησαν στη διοργάνωση αυτής της συναυλίας. Τον Τάσο τον Κορονάκη, τον Πέτρο τον Χασαπογιάννη, τον Θοδωρή τον Τζέλα, τον Νίκο τον Μανολά. Ευχαριστούμε επίσης τον Κώστα τον Καλογράκη και το site το TAI News για το live streaming. Και επίσης τα ραδιόφωνα στο Κόκκινο 105,5, το ράδιο Ένταση, ιντερνετικό ραδιόφωνο και στους 100,1 FM. Και επίσης τα ιντερνετικά ραδιόφωνα Βαθύ Κόκκινο, Αφορμή και Alter Θες για την αναμετάδοση αυτής της συναυλίας. Να είστε όλοι καλά, ευχαριστούμε που μέχρι αυτή την ώρα είσαστε εδώ και μην ξεχνάτε ότι οι μόνοι αγώνες που χάνονται είναι αυτοί που δεν δόθηκαν ποτέ. Να είστε καλά, καλό βράδυ.